Η τεχνητή νοημοσύνη έχει μπει ήδη στη ζωή σου. Τώρα έρχεται και στο πλυντήριό σου. Με το καινούριο πλυντήριο ρούχων της Hisense 12 κιλών έχεις πολύ μεγάλη χωρητικότητα, 76 λίτρα, εσωτερικό φωτισμό στον κάδο, καινούρια LCD οθόνη, εύκολη στη χρήση, σαν smartphone, Wi-Fi και τεχνολογία AI. Η τεχνολογία AI αναλύει το ύφασμα του ρούχου, το επίπεδο λερώματος και τον όγκο του και σε συνδυασμό με τον ατμό και το Hygiene Plus, νέα τεχνολογία για καλύτερη υγιεινή, σου δίνει ένα τέλειο αποτέλεσμα. Επιπλέον, η τεχνολογία OTODOS αναλαμβάνει μόνη της πόσο απορρυπαντικό και πόσο μαλακτικό θα λάβει το πλυντήριο για το τέλειο αποτέλεσμα. Έτσι, εξοικονομήσει και από τα δύο και έχεις τέλειο πλύσιμο και μια συσκευή πρώτης τεχνολογίας μόνο στα Euronics Ταραράς, Κατερίνη, περίσταση.